Πρώτο βίντεο της χρονιάς. Ωραία. Ρε, ναι. όχι, μισό. Αποφασίσαμε να κάνουμε αγαπημένα μας προϊόντα για τη χρονιά που πέρασε. Πάμε στο πλάνο τώρα. Μήπως είμαστε πολύ κοντά και δεν Τη σειρά της Ρενέ που λέει έλα. Τι λέει, παράτησε τα όλα και έλα να ζήσουμε συναρπαστικά. Που γενικά αυτό είναι πολύ μότο για τη δική μου ζωή. Σημαντικά χαζή. Αυτή εδώ η χιονόμπαλα που κάνει και μουσική. Είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι θήκη με ένα πάρα πολύ ωραίο στυλό μέσα. Φλωράλ φυσικά. Next please. Η τσάντα που τη διαλύσατε, πάω συνέχεια στη δουλειά, στη βόλτα. Είναι το βιβλίο του Γιάννη Αθανασόπουλου. Ξέρω, νιώθω ότι μιλάω εγώ μέσα σε ένα βιβλίο. Και τα της Ρενέ, στα καλύτερα που έλκονται, γιατί το πιστεύω πάρα πολύ. Φοβερό κροκοδιλέ, ηριδίζον τετραδιάκι. Μόνο εγώ και οι φίλες μου που θα καταλάβουν θα το εκτιμήσουν. Hello Kitty Pop. Αν δεν έχεις μία Hello Kitty μέσα στο σπίτι σου, τι κάνεις? Απλά είναι slay. Ένα μέλος της οικογένειάς μας πλέον. Και όποιος το πάρει θα πρέπει να δώσουμε τη συγκατάθεσή μας. Γεια σας, μπορεί να είναι το σκυλάκι από το πόδι. Μεταξύ μας είναι ο αγαπημένος μας κόκοτας. Γιατί του λες κόκοτα? Και έχει αυτές τις φαβορίτες. Άμα το πάρει κάποιος, το χαρώ πάρα πολύ, αλλά απ' την άλλη σας δεν αφορά στο κιόρινας. Γιατί είναι η οικογένειά μας, όπως είμαστε κι εμείς. Γράψτε μας από κάτω αν έχετε εσείς αγαπημένα προϊόντα Από το μαγαζί μας. ή και δικά σας Και από αν- το 2024. Και αν αγαπάτε τον κόκοτα όσο εμείς.